Σχεδόν έναν αιώνα, 3 χώρες μοιράζονταν μεταξύ τους τον κόσμο της αυτοκινητοβιομηχανίας: η Γερμανία, η Ιαπωνία και οι Ηνωμένες Πολιτείες. Από εκείνο το τρίγωνο βγήκαν τα ονόματα που όρισαν τον τρόπο που κινείται ο πλανήτης: Toyota, Volkswagen, Mercedes, Ford, Honda, BMW. Δεν ήταν απλές εταιρείες, ήταν εθνική υπερηφάνεια, η βιομηχανική σπονδυλική στήλη ολόκληρων υπήρων. Σε 3 χρόνια έφτασε σε αληθινό αιματοκύλισμα. Η Mercedes είδε τα καθαρά κέρδη της να λιώνουν κατά 28%. Η Porsche έχασε το 92% των αποτελεσμάτων της σε ένα μόνο χρόνο. Η Stellantis, η μητρική εταιρεία της Jeep, της Peugeot και της Fiat, κατέγραψε ζημία 26 δισεκατομμυρίων δολαρίων, τη χειρότερη στην ιστορία της. Η Volkswagen ανακοίνωσε κατάργηση 50.000 θέσεων εργασίας. Πίσω από κάθε έναν από αυτούς τους σεισμούς, επιστρέφει πάντα ένα και μόνο όνομα. BYD, μια εταιρεία που μέχρι το 2003 δεν παρήγαγε τίποτα άλλο εκτός από απλές επαναφορτιζόμενες μπαταρίες. Εκείνη την εποχή, η ιδέα ότι θα μπορούσε κάποτε να ανταγωνιστεί την Tesla έκανε κυριολεκτικά τον Elon Musk να γελά. Το έχουμε δει όλοι εκείνο το βίντεο. Σήμερα δεν γελά πλέον. Η BYD πουλά περισσότερα ηλεκτρικά αυτοκίνητα από οποιαδήποτε άλλη μάρκα στον πλανήτη. Πώς κατάφερε ένα μικρό εργαστήριο μπαταριών να φέρει ολόκληρη την παγκόσμια αυτοκινητοβιομηχανία στα γόνατα σε λιγότερο από 10 χρόνια? Και πάνω απ' όλα, γιατί κανείς δεν μιλά πραγματικά για αυτό που συμβαίνει πίσω από τα παρασκήνια? Γιατί η BYD δεν εμφανίστηκε από το πουθενά και η επίσημη ιστορία δεν λέει τα πάντα? Η κλασική πλάνη να πιστεύουμε ότι είναι μόνο μια κινεζική ιστορία. Η κλασική πλάνη, όταν μιλάμε για BYD, είναι να πιστεύουμε ότι πρόκειται για μια κινεζική ιστορία που εκτιλήσεται αποκλειστικά στην Κίνα. Αυτό θα ήταν ήδη πολύ άσχημα νέα για τη Mercedes ή τη Volkswagen, αλλά τουλάχιστον θα τους έμενε η εγχώρια αγορά. Η πραγματικότητα είναι πολύ πιο βάναυση. Η BYD και οι άλλοι Κινέζοι κατασκευαστές δεν αρκούνται στην κυριαρχία του Πεκίνου ή της Σαγκάης. Καρφώνουν τη σημαία τους σε όλες τις υπήρους ταυτόχρονα και κανείς δεν φαίνεται σε θέση να τους σταματήσει. Νοτιοανατολική Ασία, εκεί η κρίση ήταν βίαιη. Στην Ταϊλάνδη, μια χώρα που ονομάζεται Detroit της Ασίας, όπου Toyota, Honda και Mitsubishi κυριαρχούσαν επί 40 χρόνια, η BYD κατέκτησε 40% της ηλεκτρικής αγοράς σε 18 μήνες. Η Mitsubishi έκλεισε το τοπικό εργοστάσιο. Η Mazda μείωσε την παραγωγή κατά 60%. Μια 40χρονη Ιαπωνική αυτοκρατορία ανατράπηκε σε μερικές σεζόν. Στη Σιγκαπούρη, ένα στα 5 νέα αυτοκίνητα που πουλήθηκαν πέρυσι ήταν BYD. Στη Μαλαισία, η BYD έγινε η κορυφαία ηλεκτρική μάρκα της χώρας το 2024. Πιο κοντά μας η εικόνα δεν είναι πιο ενθαρρυντική. Οι κινεζικές μάρκες αντιπροσωπεύουν πλέον πάνω από 11% των πωλήσεων ηλεκτρικών οχημάτων στην Ευρώπη. Και αυτό το μερίδιο αυξάνεται κάθε τρίμηνο. Η Renault μόλις κατέγραψε την πρώτη καθαρή ζημία των τελευταίων 5 χρόνων και προειδοποίησε ότι τα περιθώρια θα συνεχίσουν να συρρικνώνονται υπό κινεζική πίεση. Η Stellantis αιμορραγεί στα ίδια της τα εδάφη. Ακόμα και η Audi, που θεωρούνταν επί πολύ καιρό αναλύωτη στο ευρωπαϊκό premium σύμπαν, χάνει ταυτόχρονα μερίδια αγοράς στην Κίνα και στην Ευρώπη. Ο Friedrich Merz, ο Γερμανός καγκελάριος, αναγκάστηκε να πετάξει στο Πεκίνο με γύρω στους 30 επιχειρηματίες στο αεροπλάνο. Όχι για να υπογράψει συμβόλαια, για να παρακαλέσει τον Xi Jinping να χαλαρώσει λίγο την πίεση στη γερμανική βιομηχανία. 20 χρόνια πριν, αυτή η σκηνή θα ήταν αδιανόητη. Λέει πολλά για την αντιστροφή των σχέσεων ισχύως. Και έπειτα είναι η Βραζιλία μια αγορά που κανείς δεν περίμενε. Η BYD κατέκτησε 72% του βραζιλιάνικου ηλεκτρικού τμήματος σε ένα χρόνο και άνοιξε ένα τεράστιο εργοστάσιο κυριολεκτικά στα ερείπια ενός πρώην εγκαταστάσεων Ford που εγκατέλειψαν οι Αμερικανοί. Ο συμβολισμός είναι σχεδόν πολυτέλειος. Το ίδιο σενάριο στο Μεξικό, στο Ισραήλ, στην Νορβηγία, μία από τις πιο απαιτητικές ηλεκτρικές αγορές στον πλανήτη, όπου το BYD Tank εισήλθε κατευθείαν στο top 5 πωλήσεων από την αρχή της εμπορικοποίησής του. Η Ελλάδα δεν παραμένει εκτός αυτού του κύματος. Μοντέλα BYD εμφανίζονται ολοένα και πιο συχνά σε εταιρείες leasing και σε αγγελίες, ενώ το ενδιαφέρον αυξάνεται παράλληλα με τις υψηλές τιμές καυσίμων που δεν υποχωρούν. Στους δρόμους της Αθήνας, της Θεσσαλονίκης και του Πειραιά, το λογότυπο BYD δεν είναι πλέον περίεργο θέαμα, αλλά μια όλο και πιο οικία παρουσία. Οι Ηνωμένες Πολιτείες είναι η μοναδική μεγάλη αγορά, όπου η BYD παραμένει επίσημα αποκλεισμένη για λόγους εθνικής ασφάλειας. Αλλά στην Ουάσιγκτον, κανείς δεν μιλά για νίκη, μάλλον για αναβολή, γιατί παντού αλλού η τάση είναι η ίδια. Όπου αποβιβάζεται η BYD, ο τοπικός ανταγωνισμός κλονίζεται. Μερικές φορές σε λίγους μήνες. Μερικές φορές σε λίγες εβδομάδες. Το πραγματικό ερώτημα, πώς ο άνθρωπος πίσω από το θαύμα Wang Chuanfu, η εύκολη απάντηση το φτηνό εργατικό δυναμικό, δεν ευσταθεί.
Δεκάδες άλλες κινεζικές μάρκες είχαν το ίδιο πλεονέκτημα και ποτέ δεν κατάφεραν να επιβληθούν. Αυτό που έχτισε η BYD είναι κάτι άλλο. Κάτι που οι Mercedes και η Toyota έπρεπε να μελετούν 10 χρόνια πριν. Για να καταλάβετε τι έχτισαν, πρέπει να ξέρετε ποιος το έχτισε. Τον λένε Wang Chuanfu. Το 1995 είναι ένας 29χρονος μηχανικός. Δανείζεται το ισοδύναμο των 35 ευρώ από τον ξάδερφό του, νοικιάζει ένα μικρό εργαστήριο στο Σεντζέν και ρίχνεται στην παραγωγή επαναφορτιζόμενων μπαταριών. 7 χρόνια αργότερα, τροφοδοτεί τη Motorola και την Nokia. Το 2003, η BYD γίνεται ο μεγαλύτερος κατασκευαστής μπαταριών στον κόσμο. Εκείνη τη χρονιά, κάνει κάτι που κανείς δεν καταλαβαίνει. Παίρνει τα χρήματα που κέρδισε με τις μπαταρίες και εξαγοράζει ένα χρεοκοπημένο κρατικό εργοστάσιο αυτοκινήτων στη μέση του πουθενά. Οι δικοί του μέτοχοι προσπαθούν να τον σταματήσουν. Η μετοχή της BYD χάνει το ισοδύναμο 300 εκατομμυρίων ευρώ σε 2 συνεδριάσεις. Ο κινεζικός οικονομικός τύπος γελά ανοιχτά. Ένας κατασκευαστής μπαταριών μπαίνει σε έναν από τους πιο κεφαλαιοεντατικούς κλάδους στον πλανήτη. Ο Wang Chuanfu δεν είχε καν δίπλωμα οδήγησης. Η λογική του ήταν ωστόσο απλή και ξεκάθαρη. Ήταν πεπισμένος ότι το μέλλον του αυτοκινήτου δεν θα πεζόταν στον κινητήρα, αλλά στην μπαταρία. Και κανείς στον κόσμο δεν γνώριζε τις μπαταρίες καλύτερα από αυτόν. Όλοι οι άλλοι αναζητούσαν έναν τρόπο να εξηλεκτρήσουν ένα αυτοκίνητο. Αυτός ήθελε να χτίσει ένα αυτοκίνητο γύρω από ένα αντικείμενο που ήδη γνώριζε απ' έξω και ανακατοτά. Χρειάστηκε 15 χρόνια ταπεινώσεων πριν ο υπόλοιπος κόσμος το καταλάβει. 15 χρόνια στα οποία οι δημοσιογράφοι κοροϊδεύουν τα αυτοκίνητά του, στα οποία ο Elon Musk χαχανίζει στην αμερικανική τηλεόραση ακούγοντας το όνομα BYD. Σε αυτά τα 15 χρόνια, ο Wang παίρνει 3 αποφάσεις που θα αλλάξουν τα πάντα. Απόφαση πρώτη. Ποτέ πια να μην εξαρτάται από κανέναν. Η Tesla αγοράζει τις μπαταρίες της από την Panasonic. Η Volkswagen εξαρτάται από εκατοντάδες υπεργολάβους για chips, κινητήρες, ηλεκτρονικά, ακόμα και για τζάμια. Η BYD αντίθετα αποφασίζει να παράγει τα πάντα εσωτερικά. Τις μπαταρίες προφανώς, αλλά και τους ημιαγωγούς, τους κινητήρες, τα ηλεκτρονικά ισχύως, τα parbriz, τα φώτα, ακόμα και το λογισμικό που ζωντανεύει το ταμπλό. Όταν η παγκόσμια κρίση chip παραλύει τη βιομηχανία αυτοκινήτων το 2021, η BYD απλώς επιταχύνει τον ρυθμό στα δικά της εργοστάσια ημιαγωγών και συνεχίζει να παραδίδει. Όταν το λίθιο εκτοξεύεται στην τιμή, το εξορίσουν ήδη στο Θιβέτ και στη Νότια Αμερική. Κάθε κρίση που αποδυναμώνει τους ανταγωνιστές τον ενισχύει. Απόφαση δεύτερη. Το στίχημα σε ό,τι φαινόταν βαρετό. Ενώ η Tesla και ολόκληρη η Silicon Valley ευαγγελίζονταν τα πλήρως ηλεκτρικά, ο Wang επένδυε διακριτικά στα plug-in υβρίδια αυτοκίνητα που κινούνται ηλεκτρικά καθημερινά και μεταβαίνουν στη βενζίνη για μεγάλες διαδρομές. Στο Πάλο Άλτο, αυτό έμοιαζε με συμβιβασμό, αλλά στο μεγαλύτερο μέρος της Κίνας, όπου οι σταθμοί φόρτισης ήταν σπάνιοι εκτός των μεγάλων μητροπόλεων, ήταν η μοναδική λύση που είχε νόημα για εκατοντάδες εκατομμύρια οδηγούς. Την εποχή που ο δυτικός τύπος ακόμα συζητούσε την τεχνολογική νομιμότητα του υβριδίου, η BYD πουλούσε ήδη περισσότερα plug-in υβρίδια από όσα αυτοκίνητα πουλούσε η Tesla σε όλες τις κατηγορίες. Μαζί, αυτός ο συμβιβασμός τους άνοιξε πρόσβαση στους 500 εκατομμύρια Κινέζους καταναλωτές που δεν κατάφερε ποτέ να αγγίξει η Tesla. Και μόλις επιτεύχθηκε αυτός ο όγκος, οι οικονομίες κλίμακας έκαναν το υπόλοιπο. Απόφαση τρίτη. Η μπαταρία λεπίδα, η τελική παγίδα. Το 2020, η BYD παρουσιάζει την Blade Battery διαφορετική. Χημεία, λίθιο, σιδηροφωσφορική, αντί για το κοκτέιλ νικελίου κοβαλτίου που χρησιμοποιούν όλοι οι υπόλοιποι. Φτηνότερη στην παραγωγή, δεν αναφλέγεται, ακόμα και αν μπήξει σκαρφί μέσα και διαρκεί περισσότερο. Αυτό το τελευταίο σημείο αλλάζει τα πάντα. Σημαίνει ότι η BYD μπορούσε να πουλά τα αυτοκίνητά της φτηνότερα από την Tesla, παρουσιάζοντας ταυτόχρονα ένα πραγματικό επιχείρημα ασφάλειας. 4 χρόνια αργότερα, η Tesla αρχίζει να αγοράζει μπαταρίες από την BYD για τα δικά της αυτοκίνητα. Διαβάστε αυτή τη φράση ακόμα μία φορά. Η εταιρεία που ο Musk κορόιδευε στην τηλεόραση, τροφοδοτεί τώρα με μπαταρίες τα αυτοκίνητά της, Tesla. Η BYD δεν έχτισε καλύτερα αυτοκίνητα. Έχτισε ένα σύστημα που οι ανταγωνιστές της είναι δομικά ανίκανοι να αντιγράψουν. Η επίσημη εκδοχή και η υπόλοιπη ιστορία, αυτό λέει τουλάχιστον η επίσημη εκδοχή, εκείνη που θα διαβάσετε σε όλα τα περιοδικά management, σε όλες τις μελέτες περίπτωσης του Harvard που γιορτάζουν την BYD ως την επόμενη Toyota. Κάθετη ολοκλήρωση, τολμηρό στίχημα στα υβρίδια, επαναστατική μπαταρία. Τέλος ιστορίας. Μόνο που αυτή δεν είναι η πραγματική ιστορία. Πολύ μακριά από αυτό. Από την πρώτη μέρα, η BYD παίζει ένα παιχνίδι, στο οποίο κανένας άλλος παίκτης στο γήπεδο δεν έχει δικαίωμα να παίξει. Κρατικά χρήματα ή φαντασματικές επιδοτήσεις. Μεταξύ 2015 και 2020, η εταιρεία έλαβε περίπου 4 δισεκατομμύρια ευρώ σε άμεσες επιδοτήσεις από το κινεζικό κράτος. Το 2016,
Τη χρονιά που η BYD στρατολόγησε τον Star σχεδιαστή από την Audi, οι δημόσιες βοήθειες που εισέπρατε ξεπερνούσαν τα συνολικά καθαρά κέρδη του ομίλου. Ξαναδιαβάστε αυτή τη φράση. Χωρίς τα χρήματα της κινεζικής κυβέρνησης, η BYD εκείνη τη χρονιά δεν κέρδιζε χρήματα, έχανε χρήματα. Και δεν ήταν η μόνη τέτοια χρονιά. Η βοήθεια πήρε όλες τις φανταστές μορφές. Δωρεάν γη για την ανέγερση εργοστασίων, δάνεια, με μηδενικό επιτόκιο από κρατικές τράπεζες, μαζικές φορολογικές πιστώσεις για έρευνα και ανάπτυξη, εγγυημένες δημόσιες συμβάσεις για λεωφορεία και ταξί σε εκατοντάδες κινεζικές πόλεις και κυρίως άμεσες επιδοτήσεις στους αγοραστές που έκαναν κάθε BYD που πουλιόταν στην Κίνα να φτάνει στον πελάτη ήδη με κρατική έκπτωση. Στην κορύφωση, οι αναλυτές εκτιμούσαν ότι η BYD εισέπρατε μεταξύ 2 και 4 ευρώ δημόσιου χρήματος για κάθε όχημα που έβγαινε από τις γραμμές παραγωγής. Σταματήστε μια στιγμή και σκεφτείτε τι σημαίνει αυτό για μια Volkswagen ή μια Toyota. Όταν υπολογίζουν την τιμή ενός αυτοκινήτου, παλεύουν εναντίον ενός ανταγωνιστή, του οποίου το περιθώριο κέρδους δεν ορίζεται με τον ίδιο τρόπο. Η BYD μπορεί να πουλά με ζημία για χρόνια, εμφανίζοντας ταυτόχρονα κέρδη, επειδή το κινεζικό κράτος αναπληρώνει σιωπηλά τη διαφορά. Αυτή δεν είναι δίκαιη αγορά. Είναι ακριβώς το αντίθετο. Γι' αυτό η Mercedes δεν μπορεί απλώς να φτιάξει καλύτερα αυτοκίνητα. Γι' αυτό η Stellantis δεν μπορεί απλώς να κόψει περισσότερο από τα κόστη. Το πρόβλημα δεν είναι ότι η BYD είναι πιο γρήγορη, πιο έξυπνη ή πιο καινοτόμος, αν και είναι και όλα αυτά. Το πρόβλημα είναι ότι η BYD αποτελεί μέρος μιας εθνικής βιομηχανικής στρατηγικής Made in China 2025, το σχέδιο που αποκάλυψε ο Xi Jinping 10 χρόνια πριν, αναφέροντας ρητά την αυτοκινητοβιομηχανία μεταξύ των 10 τομέων που η Κίνα σκόπευε να κυριαρχήσει σε παγκόσμιο επίπεδο. Η BYD είναι το εργαλείο. Η Κίνα είναι ο παίκτης. Το πιο κοινικό απ' όλα είναι ότι μέχρι να ξυπνήσουν οι δυτικές κυβερνήσεις και να αρχίσουν να μιλούν για δασμούς και έρευνες, το Πεκίνο είχε ήδη μειώσει τις πιο επιθετικές επιδοτήσεις. Όχι γιατί αναγκάστηκε, γιατί η δουλειά είχε γίνει. Η μηχανή ήταν χτισμένη, οι παγκόσμιες εφοδιαστικές αλυσίδες αποκλεισμένες και ο ανταγωνισμός ήταν ήδη στα γόνατα. Τα ρήγματα αρχίζουν να εμφανίζονται. Αλλά για την BYD, τα ρήγματα αρχίζουν τώρα να γίνονται ορατά. Το πρώτο άνοιξε στις αρχές του 2025, όταν ένα μικρό ανεξάρτητο ερευνητικό ίδρυμα με έδρα το Hong Kong, η GMT Research, δημοσίευσε μια έκθεση που προκάλεσε αποτέλεσμα βόμβας στον οικονομικό τύπο. Σύμφωνα με την ανάλυση τους, το πραγματικό χρέος της BYD δεν μοιάζει καθόλου με τα επίσημα αναφερόμενα 42 δισεκατομμύρια yuan, θα ήταν πιο κοντά στα 323 δισεκατομμύρια, σχεδόν 8 φορές μεγαλύτερο. Τα αγνοούμενα κομμάτια κρύβονται σε αυτό που οι λογιστές ευγενικά αποκαλούν χρηματοδότηση εφοδιαστικής αλυσίδας. Είναι ένας άλλος τρόπος να πούμε ότι η BYD πληρώνει τους προμηθευτές της κατά μέσο όρο στις 275 ημέρες μετά την παράδοση 9 μήνες σε έναν κλάδο, όπου ο κανόνας είναι 50 έως 60 ημέρες. Τεχνικά, αυτά τα απλήρωτα τιμολόγια είναι χρέος, μόνο που δεν εμφανίζονται στον ισολογισμό. Η BYD χρησιμοποιεί τους δικούς της υπεργολάβους σαν τράπεζα, που δεν πληρώνεται ποτέ, και η κλίμακα αυτού του φαινομένου αρχίζει να ανταγωνίζεται αυτό που έκανε η Evergrande στα ακίνητα, λίγο πριν τα πάντα καταρρεύσουν. Μεταχειρισμένα αυτοκίνητα με 0 χιλιόμετρα. Υπάρχει κι άλλη μια πρακτική για την οποία κανείς δεν μιλά ανοιχτά στην Κίνα, αλλά που ολόκληρος ο κλάδος γνωρίζει. Ονομάζονται μεταχειρισμένα αυτοκίνητα με 0 χιλιόμετρα. Ο μηχανισμός είναι απλός και ανατριχιαστικός. Στο τέλος κάθε μήνα, όταν οι εμπορικοί στόχοι λήγουν, οι αντιπρόσωποι της BYD εγγράφουν χιλιάδες νέα αυτοκίνητα στο όνομα εικονικών εταιριών, ελέγχουν. Στη συνέχεια, τα επαναφέρουν αμέσως στη μεταχειρισμένη αγορά, με ετικέτα μεταχειρισμένο 0 λέμε. Στα χαρτιά, αυτά τα αυτοκίνητα μετρούν ως νέες πωλήσεις. Στην πραγματικότητα, κανένας αληθινός πελάτης δεν τα αγόρασε ποτέ. Καταλήγουν παρκαρισμένα σε τεράστια ανεκμετάλλευτα οικόπεδα σε όλη την Κίνα, μερικές φορές για μήνες. Φωτογραφίες του 2024 δείχνουν ολόκληρες σειρές BYD εγκαταλελειμμένων σε χωράφια να σκουριάζουν αργά στη βροχή. Ένας πολιτής από την Καντόνα επιβεβαίωσε ανώνυμα ότι στο τέλος κάθε μήνα του ζητούσαν να εγγράψει 200 έως 300 αυτοκίνητα στο όνομα εταίρων, μόνο για να επιτευχθούν οι απαιτούμενοι αριθμοί, κάτι που θέτει ένα αρκετά αμήχανο ερώτημα. Όταν η BYD ανακοινώνει ότι πέρυσι πούλησε 4,25 εκατομμύρια οχήματα πόσα αγοράστηκαν, πραγματικά από αληθινούς ανθρώπους. Τα προβλήματα ποιότητας συσσωρεύονται. Τον Σεπτέμβριο του 2024 η BYD αναγκάστηκε να ανακαλέσει σχεδόν 97.000 οχήματα λόγω ελαττώματος στη στήλη τιμονιού που μπορούσε να προκαλέσει βραχικυκλώματα και αυθόρμητες φωτιές, η μεγαλύτερη ανάκληση στην ιστορία τους εκείνη τη στιγμή. Δηλαδή η μεγαλύτερη μέχρι τον Οκτώβριο του 2025, όταν αναγκάστηκαν να ανακαλέσουν άλλα 115.000 για άλλο ελάττωμα
Στα κινεζικά μέσα κοινωνικής δικτύωσης, τα παράπονα για το SUV BYD Seagull λογισμικό που παγώνει μετά από 3 μήνες, GPS που επινοεί δρόμους, οι αλλοκαθαριστήρες που μπλοκάρουν στη δυνατή βροχή, ξεπέρασαν τις 5.000 επίσημες αναφορές σε μία μόνο εβδομάδα. Στη Βραζιλία, η BYD διώκεται ποινικά από το Υπουργείο Εργασίας για συνθήκες που περιγράφονται στα δικαστικά έγγραφα ως ανάλογες με δουλεία στο εργοτάξιο του εργοστασίου της στην Μπαχία. 163 Κινέζοι εργάτες, κατασχεμένα διαβατήρια, βάρδιες 14 ωρών, ούτε μία ημέρα ανάπαυσης. Η υπόθεση έφτασε μέχρι τον πρόεδρο Λούλα. Οι αριθμοί αρχίζουν και αυτοί να κλονίζονται. Τα καθαρά κέρδη για το 2025 μειώθηκαν κατά 19%. Οι παγκόσμιες πωλήσεις τους πρώτους μήνες του 2026 κατέρευσαν κατά 41% σε ετήσια βάση. Η Geely, ο κινεζικός αντίπαλος, αρχίζει να ροκανίζει σοβαρά τα μερίδια αγοράς της BYD στα δικά της εδάφη. Και η ίδια η κινεζική κυβέρνηση δημοσίευσε στα τέλη του περασμένου χρόνου μια δημόσια προειδοποίηση λέγοντας στους δικούς της κατασκευαστές ότι ο πόλεμος τιμών που διεξήγαγαν δεν ήταν πλέον βιώσιμος. Όταν το Πεκίνο λέει στους δικούς του πρωταθλητές να ηρεμήσουν, ξέρετε ότι κάτι δεν πάει καλά. Όχι κατάρρευση, αλλά ούτε θαύμα. Τίποτα από όλα αυτά δεν σημαίνει ότι η BYD θα καταρρεύσει αύριο το πρωί. Ο όμιλος παραμένει τεράστιος. Παραμένει κερδοφόρος στα χαρτιά. Παραμένει παγκόσμιος νούμερο 1 στα ηλεκτρικά οχήματα. Αλλά τα ρήγματα είναι πολύ πραγματικά. Και αυτοί που τα υποδεικνύουν δεν θα εξαφανιστούν. Κάποιοι μάλιστα προφέρουν δυνατά τη λέξη Evergrande. Είτε έχουν δίκιο, είτε όχι, το ίδιο το γεγονός ότι αυτή η λέξη κυκλοφορεί, σας λέει πόσο εύθραυστο μπορεί να είναι το θαύμα. Το πραγματικό διακύβευμα, όχι μόνο το αυτοκίνητο, στην ουσία δεν έχει σημασία τι πιστεύετε για όλα αυτά, γιατί το Πεκίνο εφαρμόζει ήδη ακριβώς το ίδιο σενάριο σε τουλάχιστον μισή ντουζίνα άλλων κλάδων, και δεν χρειάζεστε καν να μαντέψετε ποιους. Το Πεκίνο τους έχει δημοσιεύσει. Ονομάζεται 15ο πενταετές σχέδιο και αναφέρει με ακρίβεια όλους τους τομείς που η Κίνα σκοπεύει να κυριαρχήσει σε παγκόσμια κλίμακα. Διαβάστε το μία φορά και δεν θα ξαναδείτε ποτέ τους οικονομικούς τίτλους της πρώτης σελίδας με τον ίδιο τρόπο. Ο λόγος που σας τα λέω όλα αυτά δεν είναι για να σας τρομάξω. Είναι γιατί, αν χτίζετε μια επιχείρηση το 2026, σκεπτόμενοι ότι ο κόσμος λειτουργεί ακόμα όπως το 2005, θα δεχτείτε κατά πρόσωπο κάτι που δεν είδατε να έρχεται. Οι κανόνες άλλαξαν. Οι καλύτεροι παίκτες της στιγμής δεν βρίσκονται πλέον στο Ντιτρόιτ, ούτε στη Στουτγκάρδη, ούτε στο Τόκιο. Βρίσκονται στο Σεντζέν, στο Χανγκζόου και σε μια ντουζίνα άλλες πόλεις που ένας μέσος Έλληνας δεν θα μπορούσε να εντοπίσει σε χάρτη. Για την Ελλάδα, το διακύβευμα είναι διπλό. Η χώρα μας είναι συνδεδεμένη με τις εφοδιαστικές αλυσίδες της Volkswagen, της Renault και της Stellantis, μέσα από τα δίκτυα εισαγωγής, διανομής και εξυπηρέτησης που συνδέουν την ελληνική αγορά με τη μεγάλη ευρωπαϊκή αυτοκινητοβιομηχανία. Αν αυτοί οι ευρωπαϊκοί κολοσσοί συνεχίσουν να αιμορραγούν υπό κινεζική πίεση, τα κύματα κρούσης θα φτάσουν άμεσα σε χιλιάδες θέσεις εργασίας στον ελληνικό επιχειρηματικό κόσμο. Αυτό δεν είναι ένα μακρινό σενάριο. Είναι μια πραγματικότητα που οι υπεύθυνοι λήψης αποφάσεων στην Αθήνα παρακολουθούν ήδη με αυξανόμενη ανησυχία. Είτε η BYD καταρρεύσει το επόμενο χρόνο κάτω από το βάρος του κρυφού χρέους της, είτε γίνει η Toyota του 21ου αιώνα, αυτό σχεδόν δεν έχει πλέον σημασία. Αυτό που μετράει είναι η ευρύτερη ιστορία που εκτιλήσεται στο παρασκήνιο. Και αυτή δεν θα σταματήσει στο αυτοκίνητο.